των αδελφών και συλλειτουργών, πρεσβυτέρονται και ιεροδιακόνων, Αλεξάνδρου πρεσβυτέρου, Πορφυρίου υποδιακόνου και πάσης της εν Χριστώ ημών αδελφότητος, σύμπαντος δεύσεβους ημονέθνους, πάσης αρχής, Κωνσταντίου Καλλινίκου, Χρυσοστόμου Σοφρονίου Πολυκάρπου, Αλεξάνδρου Καλλινίκου και Παύλου, και πάντων των ευλαβώς αρχιερωτευσάντων, εν τη Θεοσώστα επαρχία ταύτη, των μακαρίων και έτοιμων κτητόρων και ανεκκινιστών του Ιερού Λαού του, των υπέρ της πίστεως και της πατρίδος ημών, ευλεώς αγωνισαμένων και ενδόξων πεσόντων, εν της ιερής του έθνους ημών αγώσου, πάντετε και εσχάτων τον πρώτου Θεού, Αλεξάνδρου αρχιερέως, υπερτελείται των μνημόσυνων τούτου, παντελεήμονος Αθηνατόρου, παντελεήμονος Αθαναήλου Βασιλείου, Ισιδόρου Ιωάννου Εμμανουήλ, Σεραφείμ Νικηφόρου, Παύλου Αμβροσίου Δημητρίου, Καλίστου Ανθίμου Ανδρέου, των αρχιερέων, Διονυσίου Μητροφάνου, Ανθίμου Αμβροσίου και παντελεήμονος των ιερών μονάχων, Αβιμέλεξ Πυρίδωνος, παντελεήμονος Αθανασίου, Φιλοθέης Μεθοδίας και Θεοδόρα των μοναχών, Βασιλείου Βασιλείας, Δεσποίνης Δημητρίου, Γεωργίου Ελένης και Μιχαήλ και όλα τα όνοματα επιμονεύσαμε εν τη Θεία και Ιερά Προθέση, ζώντονται και τεθνεών, μισθή Κύριος ο Θεός, εν τη Βασιλεία αυτού πάντοτε νικαίαη και εις τους αιώνας των αιώνων. Ιεροσύνη και διακονία
Αγία ειρηνική και αναμάρτητον, παρά του Κυρίου ετήσομεθα. Ορός του Κύριε. Αγγέλων ειρήνης πιστών οδηγών, φύλακα των ψυχών και των σωμάτων ημών, παρά του Κυρίου ετήσομεθα. Ορός του Κύριε. Συγγνώμη και άφεση των αμαρτιών και των υπελημάτων ημών, παρά του Κυρίου ετήσομεθα. Ορός του Κύριε. Καλά και συμφέροντα τες ψυχές ημών και ειρήνη τον κόσμο, παρά του Κυρίου ετήσομεθα. Λοιπόν χρόνο της ζωής ημών, εν ειρήνη και μετανία εκτελέσε, παρά του Κυρίου ετήσομεθα. Στη ανάτα τέλη της ζωής ημών, ανώδυνα ανεπέσχυτα ειρηνικά και καλήν απολογίαν την επί του φοβερού βήματος του Χριστού ετήσομεθα. Της Παναγίας Ακράτου υπερευλογημένης εν δόξου, δεσποίνης ημών Θεοτόκου και ημαρθένου Μαρίας, με τα πάντα των Αγίων μνημονεύσαντες, εαυτούς και αλλήλους, και πάσαν την ζωή ημών, Χριστό το Θεό, παραθόμεθα. Διαπορευτημόν του μονογενούς του Υιού, μες του ευλογητώσει, συν το Παναγίο και αγαθό και ζώπιο σου πνεύματι, δικαιάει και εις τους αιώνας των αιώνων. Ειρήνη, Αγαπήσομεν αλλήλους, ή να εν ομονία ομολογήσομεν.
quanto l'unità e giornatismo, tu farò che farò la perdizione, tu mi si manchi che rimetto, e fare su messi, che invento per Dio stato, in a tuoi eroi modelli santissimi, che dispersi che si piace per niente, che vi riada saggio, da cherubini, da serafini, e fratelli da polioma con le parti. Τον επιλύχειον υμνονάδοντα και κραγόντα και Che
και το Αγίου Πνεύμα. Δόξα τη Αγία και ομοουσίου και ζωοποιώ και αδιαιρέτω τριάδη, πάντοτε νίκαια ή και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Σεβασμιότατε Μητροπολίτη Αβερίας, Κύριε Παντελεήμων, σεβαστοί πατέρες, αγαπητοί εν Χριστώ αδελφοί, ιστάμενος τούτη την Ιερά ώρα απέναντι του Αγίου και Φρικτού Θυσιαστηρίου και έχοντας υπόψη μου το λόγο του Δεσπότου Χριστού μετά τον Ιερόν Πτήρα, ότι ουκ έστι δούλος μίζων του Κυρίου αυτού, όπως και τα λόγια του συγχρόνου μεγάλου Αγίου των ημερών μας, Οσίου Παϊσίου του Αγιορείτου, ότι δεν υπάρχει μεγαλύτερη αμαρτία από την αχαριστία, θα περιορίσω τον λόγο μου μόνο στις αναγκαίες και απαραίτητες ευχαριστίες που οφείλω και θέλω να καταθέσω, συστερόμενος και σεβόμενος αφενός το αρχιερατικό αξίωμα, αφετέρου δε συναισθανόμενος το λόγο του τιμίου προδρόμου προς τα πλήθη που συνέδριαν για να βαπτιστούν από εκείνον, ότι ο πίσω μου ερχόμενος έμπροσθέ μου και έγωνε ότι πρώτος μου είναι. Αρχικά λοιπόν, δοξολογία αναπέμπω στον Πανάγιο Τριαδικών Θεών και στην ταδευτερία της Αγίας Τριάδος κατέχουσα Παναγία Μητέρα όλων μας, πρωτίστως για την τιμή και την ευλογία να γεννηθώ σε ορθόδοξη χριστιανική οικογένεια και να γαλουχηθώ εν παιδεία και ουθεσία Κυρίου, για την κλίση των μοναχικών βίων και την διακονία του λαού διαμέσου του μυστηρίου της Αγίας Ιεροσύνης, κυρίως όμως με διαφύλαξαν σκανδαλωδώς μέσα στη σημερινή μακρά του Θεού κοινωνία και τη συνέπεια της. Δοξασμένας είναι τα όνοματά του στους αιώνας. Επίσης, διάμπειρες ευχαριστίες, εξ όλης ψυχής και καρδίας οφείλω σε εσάς, σεβασμιότατε πάτερ και δέσποτα, δια την πατρική σας αγάπη, με την οποία με περιβάλλατε από την πρώτη μέρα της νοημίας μας, για την εμπιστοσύνη στο πρόσωπό μου, ιδιαιτέρως και εξαιρέτως, για το μεγαλύτερο όμως και σπουδαιότερο και τιμιότερο δώρο που μπορεί να λάβει ο άνθρωπος επί της γης, την Αγία Ιεροσύνη, την οποία να εύχεστε να υπηρετήσω και να διακονήσω αξίως. Ακόμη, εν το προσώπο σας, επιθυμώ να ευχαριστήσω και όλους τους πατέρες της Ιεράς Μονής Παναγίας Δωγά για την αγάπη, τη φιλοξενία και τη βοήθεια που μου δείξανε και μου δείχνουν. Ήθε η Παναγία Μητέρα ημών να σας σκεπάζει από την σκέπη της και να σας αξιώσει με τις πρεσβείες της εν ημέρα κρίσεως της εκδεξιών καθέδρας του Υιού της και Θεού ημών. Εξαιρέτως, μέσα από όλο μου το είμαι, ευχαριστίες και ευγνωμοσύνη αναπέμπω στους κατασάρκω γονείς μου, τον πατέρα μου Κωνσταντίνο και τη μητέρα μου Ανδριανή, για την εν Χριστώ αρχικά ανατροφή μου, για όλα τα πνευματικά και υλικά αγαθά τα οποία μου παρήκαν, αλλά το σημαντικότερο, ότι δεν με εμπόδισαν από την εν Χριστώ πορεία μου. Διαμέσου αυτών πρέπει είναι να μεταφέρω και τις ευχαριστίες μου στα αδέρφια μου Σοφία και Νικόλαο, στις γιαγιάδες μου Βασιλική και Σοφία και στον παππού μου Νικόλαο, στους ιερείς των Ενωριών μου, τον πατέρα Χρήστο και τον πατέρα Ιωάννη, αλλά και όλους τους συγγενείς, τους νονούς μου και τους φίλους μου, τους εγγύς και τους μακράν παρεμπισκομένους σήμερα εδώ, για την πολυχρόνια στήριξη και βοήθειά τους, αλλά πρωτίστως να επαναλάβω διότι δεν μου γίνανε εμπόδια και πειρασμοί στον δρόμο του Θεού, όπως δυστυχώς κάποτε συμβαίνει. Και εύχομαι, όπως με ανέπαυσαν και με ευεργέτησαν, να τους αναπαύσει και να τους ευεργετήσει ο Θεός. Η πάσα με ελπίδα μου, η σέα ενεργή την ημίτια του Θεού, φύλαξον υπό την σκέπη σου, δόξα τω Θεό πάντων ένεκε. Μυστικόλος της Άννα Υπερθέου Τριάδος, όφρης πανέτοξε,
αγνός ταύτη λατρεύων και μέλπων ανενδότος, Ιεράρχα Αλέξανδρε. Εορτάζει σήμερα η Αγία μας Εκκλησία Τίμιον Πρεσβυτέριου Χριστού Διακονία, ευλαβέστατε υποδιάκονε Πάτερ Πορφύριε, Κύριε Βουλευτά, Κύριε Αντιδήμαρχο, αγαπητοί μου αδελφοί, εορτάζει σήμερα η Εκκλησία μας τη μνήμη τριών Αγίων Αρχιεπισκόπων Κωνσταντινούπολης, μεταξύ των οποίων και τον Άγιο Αλέξανδρο, στον οποίο είναι αφιερωμένος ο περικαλής αυτόν ναός της πόλεως μας, και τον τιμούμε ιδιαίτερος φέτος τον Άγιο Αλέξανδρο, καθώς φέτος εορτάζουμε την επέτειο της συμπληρώσεως 1700 χρόνων από τη σύγκληση της πρώτης Ενικαία Οικουμενικής Συνόδου, στην οποία συμμετείχε και ο Άγιος μας, ο Άγιος Αλέξανδρος, ως ένας από τους 318 θεοφόρους πατέρες, υπερασπίστηκε την Ορθόδοξη πίστη από τις κακοδοξίες του Αρείου και αξιώθηκε και αυτός με τη χάρη και τον φωτισμό του Παναγίου Πνεύματος να συμβάλλει στην ορθή διατύπωση της πίστεώς μας στο δεύτερο πρόσωπο της Αγίας Τριάδος, στον Υιό και Λόγο του Θεού, ο οποίος δεν είναι κτίσμα του Θεού, αλλά ομοούσιος με αυτό. Γι' αυτό και ο Ιερός Υμνογράφος τον εγκομιάζει ως μυστικόλο της άνω υπερθέου Τριάδος. Πώς όμως, αδελφοί μου, επέτυχε ο Άγιος Αλέξανδρος να κατανοήσει το μυστήριο της Αγίας Τριάδος και τη θέση του ενανθρωπίσαντος Υιού και Λόγου του Θεού μέσα σε αυτήν? Το επέτυχε όχι με τις κοσμικές γνώσεις και τις ανθρώπινες δυνατότητες, αλλά με τη χάρη του Θεού, η οποία δίδεται πλούσια σε όσους λατρεύουν αγνώς τον Θεό, όπως ψάλλει για τον Άγιο Αλέξανδρο ο Ιερός Υμνογράφος, όσοι δηλαδή λατρεύουν τον Θεό με αγνότητα ψυχής και με καθαρότητα προθέσεως και διαθέσεως. Σε αυτούς αποκαλύπτει ο Θεός τα μυστήριά Του και τους κάνει να κατανοούν όσα οι σοφοί του κόσμου, όπως ο Άρης, αδυνατούν να κατανοήσουν και να εννοήσουν ορθά. Αυτό συνέβη με τον Άγιο Αλέξανδρο, ο οποίος έζησε σε μία εποχή κατά την οποία η Εκκλησία βρισκόταν ακόμη σε διωγμό. Η αγνότητα και η καθαρότητα της ψυχής του τον έκαναν όχι μόνο να μην υπολογίζει τον κίνδυνο, αλλά και να θελήσει να υπηρετήσει τον Χριστό και την Εκκλησία του ως κληρικός με αγάπη για τον λαό του Θεού και την αληθή πίστη, και διακρίθηκε για τη χάρη του Θεού, ο οποίος την προσφέρει πλούσια σε όσους τον προσεγγίζουν και λατρεύουν με αγνή και καθαρή ψυχή. Τέτοιες ψυχές ζητά ο Θεός, και σε τέτοιες αγνές και καθαρές ψυχές επιβλέπει και τις χαριτώνει και τις σοφίζει και τις αγιάζει. Αυτές ελκύουν τη χάρη, διότι ο Θεός θέλει να τον πιστεύουμε και να τον λατρεύουμε όχι από υποχρέωση, ούτε από ανάγκη ή συμφέρον, αλλά από αγάπη, αδελφοί μου. Αυτή η αγάπη προς τον Θεό οδήγησε, αγαπητό μου παιδί, Πάτερ Πορφύριε, και σένα σήμερα ενώπιον του Ιερού Βήματος. Πριν από λίγους μήνες
αφιέρωσες τον εαυτό σου στον Θεό, ενδιόμενος το ράσο του μοναχού. Και σήμερα, σε λίγο ο Χριστός θα σε ενδύσει με τη χάρη του Παναγίου Πνεύματος και θα σε καταστήσει δια το γυρό του Επισκόπου σου, διάκονο της Εκκλησίας σου, διάκονο στο ιερό του θυσιαστήριο, για να τον υπηρετείς και να τον λατρεύεις αγνός, με αγνότητα και καθαρότητα ψυχής, όπως είναι η ψυχή σου, αλλά και σώματος, όπως ο εορταζόμενος Άγιος Αλέξανδρος, Αρχιεπίσκοπος Κωνσταντινούπολου, αλλά και ο προστάτης του Όσιος Πορφύριος, ο Καυσοκαλυβίτης. Η χάρη που θα λάβεις, παιδί μου, σε λίγο, είναι μεγάλη και ουράνια, αλλά και η ευθύνη που θα αναλάβεις είναι εξίσου μεγάλη. Θα διαπονήσεις τον Πανάγιο και μόνο αναμάρτητο Θεό και θα προσεγγίσεις το Ιερό Θυσιαστήριο για να υπηρετείς τον πάσης επέκεινα καθαρότητος Θεό. Γι' αυτό και θα πρέπει να φροντίζεις και να αγωνίζεσαι να διατηρείς την ψυχή και το σώμα σου και όλη την ύπαρξή σου καθαρά και αγνά, ώστε να ανταποκρίνεσαι κατά το δυνατόν στη μεγάλη τιμή που σου κάνει σήμερα ο Θεός. Σήμερα λαμβάνεις, παιδί μου, τη Θεία Χάρη που θεραπεύει τα ασθενή και αναπληρεί τα ελείποντα και θα σε ενισχύει στη διακονία σου. Χρειάζεται όμως να διατηρήσεις και να αυξήσεις τη Θεία Χάρη στην ψυχή σου, εάν θέλεις να ευαρεστείς τον Θεό. Και ο μόνος τρόπος για να διατηρήσεις τη Θεία Χάρη είναι να διατηρήσεις την καθαρότητα της ψυχής σου με τον αγώνα σου, να ζεις σύμφωνα με τις εντολές του Θεού, με την προσευχή, με τη μελέτη, με την ταπείνωση, με την υπακοή στον Επίσκοπο και στην αδελφότητα όπου ανήκεις και στην Εκκλησία, με την αγάπη σου προς τον Θεό και τη Θεία Λατρεία. Και εάν εσύ προσπαθείς και αγωνίζεσαι, τότε ο Θεός θα σου δίνει τη χάρη, ώστε να προοδεύεις πνευματικά και να ευαρεστείς ενώπιον με τη βοήθεια και τη συμπαράσταση και της ελαχιστότητός και όλων των πατέρων της Ιεράς Μονής της Παναγίας του Βράχου και της Ιεράς των Μητροπόλων και τις ευχές των συμπροσευχομένων σήμερα, κληρικών και λαϊκών, των ευσεβών γονέων και των λοιπών οικείων και με τις πρεσβείες του εορταζομένου Αγίου Αλεξάνδρου, Αρχιεπισκόπου Κωνσταντινούπολου και του Οσίου Πορφυρίου του Καυσοκαλυβίτου, ο οποίος, αν και ζούσε μέσα στον θόρυβο του κόσμου, στην Ομόνια, διατηρούσε την καθαρότητα της ψυχής του και η χάρη του Θεού τον αξίωσε πολλών ουρανίων χαρισμάτων και δωρεών. Εύχομαι να ομοιάσεις και τον Άγιο Αλέξανδρο, αλλά και τον προστάτη Άγιο σου, τον Άγιο Πορφύριο, να λάβεις τη χάρη την οποία είχε εκείνος παιδιώθεν, χωρίς να έχει σπουδές. Τελείωσε την πρώτη δημοτικού και όμως κατήλθε το Πνεύμα του Άγιο και τον κατέστησε σκεύος Άγιο, το οποίο μέχρι το τέλος της ζωής του είχε τη δυνατότητα, είχε το προορατικό, είχε να βλέπει και τα εντός και τα εκτός και τα μέλλοντα συμβαίνει και τα πάντα. Γιατί ήταν καθαρός στη ψυχή και στο σώμα. Είσαι λοιπόν στη χαρά του Κυρίου σου να λάβεις τον πρώτο βαθμό της ιεροσύνης.
καθαρός μπορείτε γονατίσετε. Τη Θεία Χάρις, η πάντοτε τα ασθενή θεραπεύουσα και τα ενίποντα αναπληρούσα, προκηρύνεται Πορφύριον των ευλαβέστατων υποδιάκονου τη διάκονου, ευχόμεθα υπέρ αυτού, ή να έρθει επ' αυτόν η χάρη του Παναγίου
Δεν μπορώ όμως να πάει σε έναν άλλο που θα παίξει. Κύριε,
εμάς που ελπίζοντας σε ειρήνη τον κόσμο σου δόρισε, τις εκκλησίες σου τις ιερεύσει, της άποψη του των στρατών και παντέ των λαών σου, ότι πάσα ρώτης αγαθή και πάντα ορειματέριον ανωθενεστή, καταβαίνε εξούς μακρός του πρώτου. Και στην δόξα και ευχαριστία και προσβήτηση να αναπέμπουμε το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα και νικαίοι και εις τους αιώνας των αιώνων. Oh
Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Συ ο Θεός ημών, το κατάβασης άδει, και τα σωδίνας λύσα, το περδημένο, αυτό και την τύχη του δούλου σου, σώτερα αυτό. Και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν, η Βόγια και άκραντος Παρθένος, η Θεώνας χώρος και ίσασα, πρεσβευμένους σωθήνε την ψυχή του χώρους μου. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μέγα ελεός σου, δεόμεθά σου επάκουσον και ελέησον. Ενδεόμεθα υπέρ μακαρίας μνήμης και αιωνίου αναπαύσεως της ψυχής του κειμένου του Θεού Αλεξάνδρου Αρχιερέως και υπέρ του συγχωρηθήνε αυτό παύλη μέλημα εκουσιώνται και ακούσιον. Όπως Κύριος ο Θεός συμμετάξει και εκείνα αυτού ενθέτει και αναπαύονται τα ελέη του Θεού τη βασιλεία των ουρανών και άφεσον αυτού αμαρτιών παρά Χριστό το θανάτο βασιλεί και θέμον ετήσομεθα του Κυρίου δεηθούμε. Ευχαριστούμε σε Κύριο Θεός ημών, ότι εις μόνος το δυνατάνει και η δόξα κατάλληλη και το έλεος αμέτρητο και η φιλανθρωπία άρθρα και η βασιλεία αδιάδοτη και ο πέθη προσωποληψία παρασύ Κύριε, πάση καν ανθρώπους, το κοινόν του βίου έταξης τρέος, του όρου πληρωθέντου, διόσε οικετεύομαι Κύριο Θεός ημών του κρούς. Αλέξανδρον Αρχιερέα, αδελφόν και συλλειτουργών ημών και λόγων, τον επεκτείνει Αναστάσεως ζωής αιωνίου του μυθέντου, εν πόδους Αβραάμ και Ισαάκ και Ιακώβ ανάπτυξαν, και όσοι επιτελείς εν τη εκκλησία σου, λειτουργών αυτών κατέληξαν, ούτω και εν το ουρανίο, θυσίας Κυρίου, ανάδειξαν Κύριου. Επί ανθρώπων πνευματική αξία καταστολής, επί αγγέλων της ειδόξια κατάπτωση. Αυτός επί της γης τη ζωή του δεδόξα, αυτός και την έξοδο του Δίου, έτσι εισόδου των Αγίων του Ιησού, και το πνεύμα αυτού με τα πάνω, των επαιών τους ευρεσάντους ελεύθερους, ότι εσύ ανάσταση τη ζωή και η ανάσταση, δικαιωμένου τους Αλεξάνδρου και Ερέτου, αδελφού της λειτουργικών γενομένου στο ευρωσμό, και εσύ η δόξα αναπέμπουν, συν το ανάπτυμα πατρικών Αγίων Καραγών, και έτσι όποιος πνεύμα την πηγαία και εις τους αιώνας των αιώνων. Ότι εσύ η ανάσταση, ζωή και η ανάπτυξη, και κειμένου τους Αλεξάνδρου Χριστέ ο Θεός ημών, και εσύ τη δόξα αναπέμπουν, συν το ανάπτυμα Πατρί, Παναγίου και Αναφών και το Θεό σου πνεύμα και ηγέα και εις τους αιώνας των αιώνων. πάντοτε δίκαια είναι και εις τους αιώνας των αιώνων. Δόξα σε ο Θεός Ιησούς.
προστασία των ημείων του ουρανίου δυνάμεων του σημάτων, ηγεσία του τιμίων δόξου, προφήτ προδρόμου και βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων δόξων του Πανεφήμων Αποστόλου, του Αγίων δόξου Αποστόλου Παύλου, του Κέντρου της Εκκλησίας ημών, στο Συμπάνου του Αγίου, των Αγίων δόξων του Μεγάλου και Ένωμου, Βασιλείου του Μεγάλου Γρηγορίου Θεοδόρου, Ιωάννου του Χριστόφου, που την της Ανθιέμης Απαγγέλης Τελέσα, Γρηγορίου του Παλαμάνου, μετά της Αγίας Προγενείας, Αρσενίου Επισκόπου Περίας Νεφταλίου Μεταπόλου, και Λουκάρη και του Ιάτρου και Θεοπατρίου, τον Οσίων και Θεοφόρου Πατέρου, του Οσίου Πατροσκόπου Κυρίου, και Γερασίμου του Δικαγιαννίου, τον Αγίων και Δικαίων Σεβατών και Εκκλησιών, και Αγίης Πατροσμόνου, Αλεξάνδρου Κωνσταντινούπολος την Μνήμη, και πάντων των Αγίων, ελεήσει και σώσε ημάς, τους αγαθός φιλάνθρωπος, και ελεήμων Θεός. Διευχών των Αγίων, Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Χρόνια πολλά του Εκκλησιά μας, χρόνια πολλά του Πατέρα Αλέξανδρου, με υγεία και δύναμη να διαβολεί την Εκκλησία. Θα περάσετε να πάτε το αντίδωρο στα χέρια του Πατρός Αλεξάνδρου και μία εικόνα από τον Πατέρα Προφήτη. Χρόνια πολλά να αναζητήσετε και οι δύο. Απόψε στις 6.30 θα τελεστεί ο Μεθεόρτος Εσπερινός και η παράκληση του Αγίου, ενώ στις 8.30 πολιτιστικές εκδηλώσεις προς τιμή του Αγίου Αλεξάνδρου. Αυτή τη στιγμή τελείται και η πρώτη εθελοντική αιμοδοσία της ενορίας μας πάνω στο γυναίκον ιδιό. Όσοι ενδιαφέρεστε και μπορείτε να δώσετε αίμα, σας προτρέπω να το κάνετε. Να τα βάλεις στο Λέμολο, να τα βγουν στο Έντερ στο Έμολο. Άξιο.
Είσαι ο καλύτερος. Να είσαι καλά. Όχι άντε, να είσαι καλά μήνες. Θέλω Μερσεντές με κόκκινες πινακίδες. Δικό σου είναι. Αυτιστικός μου. Μερσεντές με κόκκινες πινακίδες. Μερσεντές με κόκκινες πινακίδες. Μα τον χαίρεστε. Το χαιρόμαστε. Το χαιρόμαστε. Έλα μπαμπάκι. Πάρ' τον Μάρκα την ευχή. Πάρ' τον άξιος.
Παπά μου, Αρσένης, Ευαγγελία, θα με δώσει το τέλειο. Πώς, ήρθε το τηλεφωνικό. Ναι, όχι στον Θεό. Είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ εσύ είσαι πρόσωπο σήμερα. Να μην κουραστείτε. Ευχαριστώ πάρα πολύ.
Δώστε μια ευκαιρία. Τώρα είναι διάρκεια για να μαζί με τον Δεσπότη. Ευχαριστώ. Ναι. Να είστε καλά. Να είστε Ευχαριστούμε πολύ να Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ. Να είστε καλά, να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ, να είστε καλά. Έλα εδώ, έλα εδώ. Ευχαριστώ. Έρθει σπίτι. Τι όχι, άλλη θα θέλει να δει. Δεν θα έρθει. Ευχαριστούμε, Μανουσιά. Παραδείξτε την έννοια.